σημερινό μας βίντεο θα μιλήσουμε για όλες εκείνες τις τεχνικές, χειρουργικές, επεμβατικές ή ελάχιστα επεμβατικές που μας βοηθούν να βελτιώσουμε την εμφάνιση στο πρόσωπο το οποίο γερνάει. Ακούμε πολύ συχνά όρους όπως facelift και τελευταία τεχνολογίες όπως το FaceTite και απορούμε ποια είναι αυτή που είναι η καταλληλότερη για να μας δώσει ένα όμορφο αποτέλεσμα. Πάμε λοιπόν να τις δούμε μία-μία. Για να καταλάβουμε τι κάνει κάθε τεχνική και πώς μπορεί να αποτελέσει εργαλείο στα χέρια του πλαστικού χειρουργού ώστε να βοηθήσει στην όμορφη εμφάνιση ενός προσώπου, πρέπει να καταλάβουμε πώς γερνάει ένα πρόσωπο κατά τη διάρκεια των χρόνων. Ποιες είναι δηλαδή αυτές οι διεργασίες που συντελούνται και οδηγούν σε αυτό που ονομάζουμε γερασμένο πρόσωπο. Οι διαδικασίες αυτές είναι κατά βάση τριών ειδών. Αφενός, οι ιστοί του προσώπου ατροφούν, δηλαδή το δέρμα λεπταίνει και χάνουμε τόσο σε όγκο του λιπόδους ιστού όσο και από τον σκελετικό μας όγκο, δηλαδή τα οστά του προσώπου μας ατροφούν. Η άλλη διαδικασία η οποία επιτελείται με τα χρόνια είναι ότι ο συνδετικός ιστός χαλαρώνει, δηλαδή οι σύνδεσμοι εκείνοι οι οποίοι κρατούσαν το δέρμα του προσώπου ανορθωμένο και σφριγγυλό, σιγά σιγά αρχίζουν και επιμικρύνονται με αποτέλεσμα η βαρύτητα να οδηγεί το πρόσωπο, τις δομές του προσώπου προς τα κάτω. Έτσι λοιπόν εμφανίζονται ρητίδες εκεί που παλιά δεν υπήρχαν, όπως στα λεγόμενα jowls, οι ειρηνοπαριακές μας αύλακες βαθαίνουν, ο όγκος των ζυγωματικών μας μετακινείται προς τα κάτω και δημιουργείται το χαρακτηριστικό σπάσιμο στην περιοχή του ζυγωματικού και η περιοφθαλμική μας περιοχή αρχίζει αφενός να χαλαρώνει και αφετέρου το λίπος το οποίο βρίσκεται μέσα στον οφθαλμικό κόμβο αρχίζει να πομπάρει και να δημιουργούνται σακούλες. Όλα αυτά σε συνδυασμό με την φωτογύρανση, δηλαδή με την αρνητική επίδραση της ηλιακής ακτινοβολίας στην ποιότητα του δέρματος του προσώπου, με την εμφάνιση γεροντικών ή ηλιακών κοιλίδων, με τις λεπτές ρητίδες, συντελούν σε αυτό που λέμε στο γερασμένο πρόσωπο. Ποια είναι λοιπόν η τεχνική ή οι τεχνικές εκείνες που θα μας βοηθήσουν να αναστρέψουμε αυτή τη διαδικασία? Όπως έχουμε αναλυτικά αναφέρει και σε προηγούμενο μας βίντεο, το facelift αποτελεί αναμφισβήτητα τη χρυσή επιλογή, τον βασιλιά των χειρουργικών παρεμβάσεων στο πρόσωπο, το οποίο μπορεί να πετύχει μια συνολική αναγέννηση, μια συνολική ανάπλαση της αισθητικής εικόνας του προσώπου μέσα τόσο από το τέντομα του δέρματος, όσο και ακόμα σημαντικότερα από την ανάρτηση, το τέντομα των βαθύτερων δομών του προσώπου, το λεγόμενο smash, δηλαδή της περιτονίας που περικλείει τους προσωπικούς μύες. Το facelift είναι ένα σημαντικό χειρουργείο. Σε πολλούς μπορεί να ακούγεται μακρινό ή δύσκολο ή πολύ περίπλοκο ή ακόμα και επικίνδυνο. Τίποτα από αυτά δεν ισχύει. Είναι ένα εκπληκτικό μέσο που διαθέτουμε στα χέρια μας, ούτως ώστε να γυρίσουμε ένα πρόσωπο πραγματικά 15 με 20 χρόνια πίσω και τα αποτελέσματά μας να διαρκέσουν στον χρόνο. Αν λοιπόν το facelift αποτελεί την καλύτερη λύση, τότε ποια είναι η θέση των μη επεμβατικών ή των λιγότερο επεμβατικών τεχνικών στην αισθητική χειρουργική του προσώπου? Η απάντηση είναι ότι σε παλαιότερες εποχές η αλήθεια είναι ότι δεν είχαμε πολλές επιλογές πέρα από το χειρουργείο. Οι υπόλοιπες επιλογές όπως τα νήματα ή τα fillers ήταν κατά πολύ υποδεέστερες. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει ένα εργαλείο το οποίο όλο και περισσότερο κερδίζει έδαφος, το οποίο ονομάζεται FaceTite. Αποτελεί ένα σύστημα το οποίο εκμεταλλεύεται την τεχνολογία των ραδιοσυχνοτήτων και μέσα από πολύ μικρές οπές, όταν εφαρμόζεται στο σωστό ασθενή με τις σωστές ενδείξεις, μπορεί να μας δώσει ένα πολύ όμορφο αποτέλεσμα, το οποίο θα πλησιάσει σε ένα ποσοστό 50-60% το αποτέλεσμα ενός lifting. Για να πετύχουμε αποτελέσματα συγκρίσιμα
κατά ένα μέρος με αυτά του facelift, θα πρέπει να φτιάξουμε ένα οργανωμένο πλάνο, να εφαρμόσουμε το face tight ή το AccuTight. Η διαφορά έγκυται στο μέγεθος της κάνουλας που χρησιμοποιούμε σε περιοχές του προσώπου όπως ο λαιμός, το περίγραμμα, το κάτω τριτημόριο του προσώπου, το mid-face, δηλαδή η περιοχή των ζυγωματικών και των ορεινοπαριακών, αλλά και το πάνω πρόσωπο, όπως είναι το μέτωπο, για να πετύχουμε ανόρθωση στα φρύδια. Στις περιοχές που είναι μικρές χρησιμοποιούμε το AccuTight, που είναι μια πιο μικρή κάνουλα, και αν κάνουμε μια συνολική εφαρμογή με ένα οργανωμένο πλάνο, μπορούμε να πετύχουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο θα δώσει πάρα πολύ μεγάλη ικανοποίηση στον ή στην ασθενή μας, με τοπική αναισθησία στο περιβάλλον του ιατρείου και με σημαντικά χαμηλότερο κόστος από ότι ένα facelift. Φυσικά, αυτό δεν είναι πανάκια. Ένα πρόσωπο το οποίο χρειάζεται το facelift, θα πρέπει ο πλαστικός χειρουργός να το εντοπίσει, να το δει και να το επικοινωνήσει στον ασθενή του, λέγοντάς του με απόλυτη ειλικρίνεια ότι το χειρουργείο είναι μονόδρομος. Όμως, σε μικρότερες ηλικίες, σε υπιότερο βαθμό προβλήματος ή σε ανθρώπους οι οποίοι αποκλείουν ολοκληρωτικά την πιθανότητα να μπουν στο χειρουργείο για να κάνουν ένα lifting, το FaceTight ή το AccuTight μπορεί να δώσει σημαντική και μόνιμη λύση. Το μεγάλο ερώτημα είναι τελικά, γιατρέ, ποια τεχνική να επιλέξω? Η απάντηση είναι ότι καμία τεχνική δεν είναι πανάκια. Το παν είναι να εξατομικεύουμε την προσέγγιση μας στο κάθε πρόσωπο και ο σωστός πλαστικός χειρουργός πρέπει να είναι κατερτισμένος σε όλες τις τεχνικές, τόσο στις επεμβατικές όσο και στις ελάχιστα επεμβατικές, ούτως ώστε να μπορεί να προσφέρει τη σωστή φροντίδα στο κάθε πρόσωπο, χρησιμοποιώντας είτε τη μία, είτε την άλλη, είτε και το συνδυασμό τους. Γι' αυτό, στη συμβουλευτική συνεδρία στο ιατρείο, είναι εκεί που θα αναλύσουμε όλους τους παράγοντες, την ηλικία σας, την κατάσταση του προσώπου σας, την κατάσταση χαλάρωσης ή την παρουσία λίπους, τις επιθυμίες σας, ακόμη και τους φόβους σας, ούτως ώστε να μπορέσουμε να σας προσφέρουμε την εξατομικευμένη σωστή φροντίδα για το δικό σας πρόσωπο και να χαρείτε ένα όμορφο αποτέλεσμα σε βάθος χρόνου.